για το την εκπομπή σου, την εκπομπή σου, Φέη μου, την εκπομπή σου. Θα δούμε. αλλά η φάση με, με τα μαθήματα χορού θα συνεχίσει οπωσδήποτε. Και θα έχει και πιο πλάκα γιατί δεν θα μας κρίνει και κανένας, θα χορεύουμε για μας. Ωραία, πάντως εγώ όταν είχα έρθει σου είχα βάλει το πρώτο εννιάρι. Αυτό είναι αλήθεια. Πες μου κάτι τώρα. Επειδή έχουν ακουστεί πάρα πολλά κατά όλο αυτό το διάστημα που είσαι στο dancing, εσύ έχεις συμβόλαιο με τον Αντένα. Δηλαδή, ούτως ή αλλιώς συνεργάζεσαι με τον Αντένα πέραν του dancing. Ναι, που ναι. Αυτό σημαίνει ότι θα κάνεις και κάτι άλλο, φαντάζομαι. Τι θα είναι αυτό, έχει ακουστεί το πρώτο του Σαββατοκύριακου. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Τότε που το άκουσα εγώ, δεν ίσχυε και το είπα. Ναι. Δεν ξέρω αν μετά έχει έρθει στο προσκήνιο, γιατί έχουν περάσει και δύο μήνες από τότε. Αν το έχει συζητήσει, αν έχει συζητήσει κάτι άλλο με το κανάλι, κάτι ακούω για ένα βραδινό. Τι θα κάνεις τελικά. Όχι για το πρωινό, νομίζω ότι το Σαββατοκύριακο δεν ισχύει. Εγώ ξέρω ότι δεν ίσχυε τότε. Ναι, και ούτε τώρα νομίζω. Άρα λοιπόν μένουμε σε αυτό. Μένουμε σε αυτό. Για κάτι βραδινό που έχει ακουστεί και κάτι έχω ακούσει και εγώ. Κάτι έχουμε αρχίσει να συζητάμε που θα μου αρέσει πάρα πολύ αν συμβεί, γιατί έχει μπόλικο περιεχόμενο από αυτό που εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ να βλέπω και ξέρω ότι ενδιαφέρει και πάρα πολύ από αυτά τα πράγματα που μεταφέρουμε ένα στον άλλο με mail. Δεν μπορώ να πω περισσότερα. Ναι. Αλλά. Θα είσαι μόνη σου αυτό ή θα είσαι με παρέα. Είναι πιο μοναχικό, κονσεπτικά δηλαδή. Δεν έχει... Άρα θα είσαι μόνο εσύ παρουσιάστρια. Ναι, νομίζω ότι. Και θα είναι μια φορά τη βδομάδα αυτό. Δεν ξέρω πολλές λεπτομέρειες και δεν ξέρω. Κάτι δεν επιτρέπεται να μιλάω. Okay. Καθόλου μιλάμε, δεν ξέρω. Μην το πεις. Είναι για τη φετινή σεζόν ή για του χρόνου. Για τώρα συζητάμε κάτι. Για τώρα συζητάμε. Ναι, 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 ναι. Άρα για τώρα κάτι σε βραδινό. Ναι. Πάρα ωραία. Ναι, ναι, ναι. Κάτι που είναι πολύ κοντά στα νερά μου και μ' αρέσει πολύ αυτό. Μπράβο, το voice το βλέπεις.